πράγματα. Μας έχει τρελάνει, παιδί μου, με τα τηλέφωνα, δεν μας αφήνει να κοιμηθούμε τη νύχτα. Αν θυμάσαι, είναι για δουλειά, Ηλία μου, Τι λένε? Κοίταξε, μπορεί να έχω μεγαλώσει, αλλά δεν είμαι ούτε στραβός ούτε τα έχω χάσει. Ναι, αλλά μεγάλωσε η πρεσβειοποία σου και μεγάλωσε μαζί και η ζήλια σου. Έχει φτάσει στον ουρανό. Ποιο ουρανό? Στο Θεό έχει φτάσει. Καταλαβαίνεις εσύ? Πάμε μέσα για φαγητό. Αυτό ήταν το παρατσούκλι του στο σχολείο, αν θες να ξέρεις. Εσείς δεν είχατε βγάλει ηλίθια παρατσούκλια στους μαθητές σας? Εμείς δεν είχαμε βγάλει καμία θεά. Εκτός αν ήταν καμιά πρικισμένη και την φωνάζαμε τσολιά. Πάλι καλά που δεν τη λέγατε και κολοκοτρώνη. Εμείς τον λέγαμε έτσι γιατί ήταν ωραίος. Μάλιστα. Και είναι ακόμη. Γιατί το τηλέφωνο δεν το έχεις από το σχολείο. Έτσι. Μπορούσε να το γράψει πάνω ο Άρης ή επίθετο. Α, και ο Άρης Θεός ήταν, ξέρεις, Βρε, δεν με παρατάς, λέω εγώ. Στον κύριο από εδώ στέλνουνε ραβασάκια κάτω από την πόρτα. Αν δεν το πεις στα παιδιά, θα το πω εγώ. Σε μέρα που ήρθε ο Θεός από το σπίτι και μου είπε ότι έχετε σχέση. Πάρ' το πίσω αυτό τώρα. Γιατί? Δεν έγινε έτσι? Πάρ' το πίσω αυτό τώρα. Δεν με ενδιαφέρει τι λέει ο Άρης. Σημασία έχει τι κάνω εγώ. Βρήκες πολύ ωραία δικαιολογία με το βιβλίο. Αυτός προωθεί το βιβλίο, παιδιά. Δεν τρέπεσαι να μιλάς έτσι για μένα στα παιδιά. Δεν τρέπεσαι. Τι να σου πω, είσαι ανεκδίκητος. Εγώ, ανεκδίκητος εγώ. Για σένα ήταν το σημείο μας. Συγγνώμη, Κεβέλ μου. Συγγνώμη, αγάπη μου, αλλά η μάνα σου δεν αντέχεται. Δεν αντέχεται. Ωρέστη μου, θα τα πούμε. Ήταν πολύ ωραία η παρουσίαση. Γεια σας. Συγγνώμη, παιδιά. Γεια σας. Γεια σας. Η μαμά και ο μπαμπάς ήταν αυτοί. Ο Ηλίας και η Κίκα ήταν αυτοί που φεύγανε. Ούτε κι εγώ τους αναγνώρισα. Πάμε μέσα. Έχει σούπα βελοτέ από κολοκύθα. Ξέρει να φέρει στον δρόμο του ξανά τους εραστές που χώρισαν. Εμένα η ζωή μου ακόμα με χτυπά. Με πετάει από εδώ και από εκεί. Ώσπου φαινομενικά τυχαία θα με φέρει ξανά στον δρόμο σου. Γι' αυτό να θυμάσαι. Ό,τι και αν περνάς μακριά μου, δεν είναι παρά οι παρενέργειες του πεπρωμένου που προδώσαμε. Και όσο και αν πονάς, τώρα, σύντομα, θα είμαστε μαζί για να φέρουμε τη δικαίωση και τη γαλήνη στις ψυχές μας. Που όταν ενωθούν ξανά, θα γίνουν μία ενέργεια. Μία ευτυχισμένη, συντονισμένη ενέργεια. Περίμενε με λοιπόν. Θα έρθω την ώρα που πρέπει. Σ' αγαπώ. Ρίγας. Τι θέλει να πει ο ποιητής? Είσαι μεγάλος. Τζιμάκο, τα πήραμε τα λεφτά, τα πήραμε. Πού το ξέρεις? Τι που το ξέρω, δεν έχω να τριχιάσει ολόκληρος. Μιλάμε, κοντεύω να ερωτευτώ εγώ το Ρίγα. Συγχαρητήρια, μεγάλε.